Σε αυτό το βίντεο, η Ελένη σβήνει τούρτα 3 ημερών. Ο Άλεξ χορεύει με τη Λεχτσού. Ο Γιάννης υδρώνει από χορό. Ο Νίκος εμπιστεύεται τυφλά το Google Maps. Δεν είδες ότι πήραμε λάθος τροφή. Η Μάγδα δουλεύει ολημερής. Η Δήμητρα και ο Γιώργος φεύγουν πρόωρα. Και τα διδύμια χάνονται συνεχώς. Όλα όμως ξεκίνησαν όταν... Πάλι καλά που φύγαμε 4 η ώρα. Τι ώρα είναι, τι ώρα είναι? Γεια σας Γιάννη. 5,5 ώρα είναι. Ωρε φίλε. Ναι, ναι, άντε, γεια. Έτσι, μετά από 1,5 ώρα, περιμένοντας τα παιδιά να έρθουν στο σημείο συνάντησης και κάνοντας ό,τι μπορούμε για να σκοτώσουμε την ώρα μας, εγώ και Γιάννης, ξεκινήσαμε το ταξίδι μας για Νάουσα, που θεωρητικά πάντα θα έπρεπε να φτάσουμε σε 2 ώρες περίπου. Με τον Γιάννη πιστό φίλο και πάνω απ' όλα συνοδηγό να με συντροφεύει σε όλο το ταξίδι και τον Νίκο μπροστά να μας οδηγεί ακολουθώντας πιστά τις οδηγίες του Google Maps, φτάσαμε σε διέξοδο. Καθώς οι αγρότες είχαν κλείσει τον δρόμο και εμείς έπρεπε να γυρίσουμε αρκετά πίσω και να ακολουθήσουμε άλλη διαδρομή. Κλείστε πρώτοι. Κλείσε, θα το κλείσει αμέσως. Όχι, εσύ κλείς. Όχι εσείς. Όχι, εσύ. Εγώ έχω πιο λίγες μονάδες. Πιο πολλές. Εμείς σε πήραμε. Ναι, εσύ. Εντάξει, μια. Και αφού τους το κλείσαμε στη μούρη, η ταινία μπορεί να ξεκινήσει. Οι Neighborhood παρουσιάζουν τα γενέθλια της Elle. Η διαδρομή έμοιαζε σαν σκηνικό από θρίλερ που σίγουρα θα πέφταμε στην παγίδα, γιατί είμαστε Με κάποιο τρόπο λοιπόν τη γλιτώσαμε, δεν πέσαμε σε καμία παγίδα και έτσι μετά από 3 ώρες κουραστικής διαδρομής και τον Γιάννη να έχει κοιμηθεί τουλάχιστον 18 φορές, φτάσαμε στον προορισμό μας. Στο χωριό Σφέβαμος φτάσαμε. Το χάλασε. Χάλασε το cinematic. Λοιπόν, πού είστε? Οι αγρότες μας κάνανε χαλάστρα κυριολεκτικά. Όχι παγωνιά, καλέ γρήγορα Μας πες. αναγκάσανε να πάμε τη χαλάστρα. Κάναμε 3 ώρες διαδρομή αντί για 2 παρά. Και φτάσαμε τώρα στο Σφένδα, μου νιώθω λες και είμαι 40 χρόνια μεγαλύτερος. Γεια, Πού είμαστε? Νάουσα πιστεύω. Γιατί πέρασαμε κάτι μπλόκα, αλλάξαμε μεριές. Μπορεί να μην είμαστε στην Νάουσα και να έχουμε μπει στο Λαγούμι από την Αλίκη στη χώρα του θαυμάτων. Θα το δούμε αυτό. Θα το δούμε. Φαίνεται όμορφο. Πονάει η κεφάλα μου, οπότε δεν σκέφτομαι. Ωραία. Πάμε να μπούμε μέσα να δούμε. Πάμε να δούμε. Γεια σου Μπουράτα. Μπουράτα, γεια. Μία έχει. Άκου, δεν θα το συζητήσουμε. Μπες τελείωνε. Με ρωτάς κιόλας. Δηλαδή, θα κάνω και συζήτηση τώρα. Πραγματικά, το μόνο που μας ένοιαζε εκείνη τη στιγμή ήταν απλά να γεμίσουμε τα στομάχια μας και οι ευγενικοί τρόποι του Νίκου μας δυσκόλευαν. Αλλά από ό,τι φαίνεται δεν ήταν το μόνο μας πρόβλημα. Μπορείς λίγο να γελάς αυτόρμητος. Ήρθαμε στο χωριό της Φαντάμου τότε, αυτό. Τι? Στο χωριό της Φαντάμου. Αφού το είπαμε, σε όλο το ταξίδι που το λέω. Ωραία, αυτό είχαμε. Γράφει κάτι. Ναι, γράφει. Είναι πολύ κοντινό. Είμαστε πάρα πολύ κοντά στο να παραγγείλουμε. Καλά. Αλλά δεν θα παραγγείλουμε. Έχουμε επιλογές σε κρασιά, Ερυθρά. ροζέ Ροζέ. και λευκά και μπύρς. Και μπύρς. Και μπύρς. Και αποστάρι. Το πρόβλημα που ανέφερα προηγουμένως ήταν κάτι μπόμπιρες οι οποίοι παίζανε τα πυρούνια τους. Που καταφέραμε και το αντέξαμε, φάγαμε και πολύ καλά μάλιστα και μετά πήγαμε να συμμαζέψουμε τα ασημάζευτα. Α, συγγνώμη, εδώ. Ανάλογα με το ψωμί του τόστ που δεν θα σπάσει για κανένα. Ναι. Αλλά το πιο σημαντικό αγαθό είναι εδώ. Αυτό είναι και το ποπό. Αυτό είναι του Γιάννη, παιδιά. Επειδή θα τρώμε πολύ, Το σκεφτείτε είναι ένα για μένα για 2 μέρες. εξήγησε λίγο. Το παχύεντερο μπορεί να δημιουργεί πιο πολύ από ό,τι συνήθως.
Να κάνουμε το τραπέζι με τη στροφή. Κοίταξε. Και άμα θέλουμε να κάτσουμε, τι λέμε. Θα πετάμε τα πετατάκια. Κάτσε φίλε. Πώς τραπέζι. Πρέπει να κάτσουμε απλώς πιταράκια από πάνω. Δεν θα κάνουμε σίγουρα σκηνοθέτη. Γιατί έξω έχει χώμα. Ίσως να κάνουν τα παιδιά, η Βασία θα δείξει αύριο πώς θα πάει. Μην αγχωνιστώ όμως, θα τα βγάλω όλα βίντεο. Ρε εσύ ψάχνω να βρω το τέτοιο, δεν τη βρίσκω. Ποια? Μοιράστηκε και με εμένα. Αυτό εδώ πέρα που το βάζει την ψήξη. Θερμοστάτης λέγεται. Αυτό που βάζει την ψήξη. Για, αυτό είναι η θερμοκρασία δωματίου, δεν έχει. Ο Γιάννης πάντα έχει full Πώς gold. δεν είναι στην Ελλάδα. Αρχικά είναι πιο ζεστό από ό,τι είναι στο δωμάτιο. Ναι, δεν θες. Αυτά γιατί τα έχεις φέρει παραμάσκαλα μέσα. Γιατί πάντα μου χρειάζεται. Εγώ το έχω πει. Δεν με Ωραίο, ναι, αχα. Μιλάμε για πρόκληση. Τακτοποίησαμε λοιπόν τα πράγματα όπως τα ήθελε ο Νίκος, όχι πάνω στο τραπέζι δηλαδή για να μπορεί να κάθεται. Δεν βρήκαμε το πώς λειτουργεί ο θερμοστάτης και επειδή μας αρέσουν τα δύσκολα, ανάψαμε το τζάκι με βρεγμένα προσανάματα και εννοείται βρεγμένα ξύλα. Το άναψε. Τα κατάφερε. Νίκο. Τι έπρεπε μαλάκα να το πιάσουμε που το βάλεις. Αλλάξαμε πόδι στο σταυροπόδι, λίγο κρασί, λίγο νάουσα και γέλια και χαρούμενες στιγμές. Πλάκα κάνει. Η Μάγδα έσκασε, ο Γιώργος έφαγε μερικά τσιπ, ο Νίκος έπιε μια γουλιά και μετά από όλα αυτά μας περίμενε μια έκπληξη. Έχουμε επισκέπτη. Και μετά από τη γνωριμία με τη λεχτσού μας περίμεναν οι ιστορίες της Μάγδας. Ο πύργος του Άιφελ, παιδιά, έρχονται κόσμος από την Αμερική, από την Ιαπωνία για να δουν τον πύργο και είναι ένα σίδερο. Απλά ούτε καν ψηλό. Για ποιο λόγο έχει γίνει. Εντάξει, δεν είναι και 800 μέτρα. Σιγά τα οβά. Ναι. Τα οβά. Ήταν με την ώρα Παλιά που λεγόταν σιγά τα ΟΑ. τα ΟΑ, ναι. Αυτό είναι. Το είπατε. Έτσι και ερχόταν πάνω μου. Θα σε σκότωνα. Καλά, δεν κατσαρίδα μανταρίνη. Χειρότερο είναι. Θεραπευτικά συστατικά. Μανταρίνη. Στο ξύλο θρεπτικά Τι ώρα το βράδυ μανταρίνη. Το μανταρίνι ήρθε. Μη θρεπτικά συστατικά. Τι ξέρεις τι θρεπτικά έχει το Ιβιολάντι. Ναι, πες. Είναι από τα καλύτερα μπισκότα καταρχάς που πάνω στην αγορά αυτή τη στιγμή. Γιατί άμα θες να ξέρεις, Δεν έχω δει καλύτερη διαφήμιση. από τα 34 γραμμάρια μόνο το 19 είναι κορεσμένο. Τα υπόλοιπα τι είναι. Τα υπόλοιπα πηγαίνουν στην καρδούλα, σου είναι όμορφο. Ακόρεστο ένα. Ναι, λογικό δεν είναι. Σου λέω μόνο τα 19 είναι κορεσμένα. Τα υπόλοιπα τι είναι, δηλουλούδια. Τζάνι, ξέρεις τι θέλουμε. Θέλουμε να μας βρεις μια ιδέα για βίντεο που πιστεύεις ότι θα εκτοξεύσει τους viewers στον 123optic.gr. 1, 2, 3, τι 1, 2, 3. Ξέρεις τι, το έχω ήδη βρει. Το έχω ήδη βρει. Λοιπόν, είναι. Τώρα ομάδα είμαστε, βάζουμε τα χέρια, λέμε 1, 2, 3, optic. Τι. 1, 2, 3. Ωραίο. Πολύ καλό, ρε. Η μέρα ξεκινάει με άσματα. Αφήστε τα σκεπάσματα. Σηκωνόμαστε με ένα πρωινό δυναμωτικό που θα μας κρατήσει ολημερείς για τις πολλές δραστηριότητες που θα ακολουθήσουν, οι οποίες είναι φαΐ, ύπνος, φαΐ, τουαλέτα, φαΐ, ύπνος. Και ναι, τα καταφέραμε και ξυπνήσαμε. Και πείτε μου, πώς γίνεται να μη σου ανοίξει η όρεξη όταν βρίσκεσαι σε ένα τέτοιο μέρος, μέσα στην καρδιά του δάσους. Ο ήλιος να ξεπροβάλλει από τα καλαδιά των δέντρων, αλλά ας σταθούμε σε αυτό που είπα πριν, την όρεξη. Εδώ και ώρα οι κοιλιές μας γουργουρίζουν, οπότε κάποιος πρέπει να τις γεμίσει. Το ένστικτο μου λέει να ακολουθήσουμε αυτόν τον καπνό. Κάτι ωραίο θα έχει εκεί. Απολαύσαμε το πλούσιο πρωινό μας, γιατί μας περίμενε μια δύσκολη και απαιτητική πεζοπορία
στους καταράκτες της μεταμόρφωσης. Οπότε επιστρέψαμε στο ξενώνα μας να ετοιμάσουμε τον εξοπλισμό που θα χρειαστεί για αυτή την απαιτητική πεζοπορία. Ένα μικρό meeting με τον Νίκο για να αποφασίσουμε από ποια διαδρομή θα χαθούμε αυτή τη φορά. Πάμε καταράχτες. Ποιος? Η διαδρομή ήταν φανταστική και θα ήταν ακόμα πιο φανταστική αν δεν ακούγαμε τον Νίκο να πάμε από το σύντομο δρόμο. Από εδώ αριστερά. Λίγο πριν φτάσουμε όμως στους καταράκτες, συναντήσαμε ένα θρυλικό Pokémon. Τι είναι αυτό? Δυστυχώς δεν καταφέραμε να πιάσουμε το Pokémon, οπότε αναγκαστικά έπρεπε να συνεχίσουμε τη διαδρομή μας για τους καταράκτες της μεταμόρφωσης. Είμαστε στους καταράκτες Νιαγάρα. Όχι. Κοντά έπεσες. Κοντά. Παρακάραμε με βάση τον Νίκο λίγο μακριά από τους καταράκτες 500 μέτρα. Έχουμε δηλαδή περπάτημα τουλάχιστον 5 λεπτά. Εντάξει, φτάνει ρε παιδιά. Εδώ, καλά είναι. Εσύ γιατί πήρες το backpack, ναι. Περιμένουμε Περιμένουμε τη Ρίπετα να κάνει τσισάκια λίγο. Ωχ, ηρδίνει. Πού θα παρκάρουμε τώρα ρε παιδιά? Έχει άπλετο χώρο. Θα τα αφήσω εδώ. Ναι, καλά είναι. Εντάξει, καλά είσαι. Άστο. Να σβήσει, τι λες? Σβήστο, σβήστο. Τι κάνεις όμορφη, καλά είσαι. Παιδιά, πολύ μακριά είμαστε. Ποιος είναι εδώ? Θα κάνουμε... Πώς το έχεις ονομάσει αυτό στο αστιοπλοϊκό? Το Δεν επεισόδιο. θυμάμαι τώρα. Θα κάνουμε τέλος πάντων νούμερο 2, αλλά αυτή τη φορά είναι winter version. Η διαδρομή ήταν λίγο δύσκολη μετά το ροδοχώρι. Το ροδοχώρι. Το ροδοχώρι του μεταξύ είχαμε έρθει πέρσι να παιδί. Πάμε για το ροδοχώρι. Ναι, το ροδοχώρι. Το ροδοχώρι είχε γίνει ένα έγκλημα πολύ παλιά. Ας πούμε για το nightlife του Το ροδοχωρίου. nightlife του ροδοχωρίου έχει ένα πολύ ωραίο καφενείο. Το πρωί κάνει καφέ από Nightlife, έχει καφενείο. ωραίο μπαράκι. Άκουσέ με. Το βράδυ έχει ένα πάρα πολύ ωραίο μπαράκι τύπου που παίζει εκεί Μαρίνα Σάτιξες, Ισπανού. Όπω χαμός γίνεται. Όλα αυτά ωραία. Κατάλαβες. Ναι, ναι, φύση, πολύ φύση. Παραφύση. Πάρα πολύ φύση. Χαμό σου λέω από φύση τώρα. Γεια σας. Ολοκληρώσαμε λοιπόν την 5λεπτη πεζοπορία μας, απολαύσαμε τον καταράχτη και βγάλαμε την φωτογραφία ή ό,τι και αν ήταν αυτό. Μην αναρωτιέστε τι έχει το πρόγραμμα έχει φαγητό. Ναι, πεινάσαμε πάλι. Η 5λεπτη πεζοπορία μας άνοιξε μάλλον την όρεξη. Τώρα δείχνω λίγο μάγα, ας πούμε. Γεια! Πάμε για τσίπουρο, μας είπαν να μας κεράσουν. Πού πάμε, στο Παλαμάρι? Α, έτσι λέγεται. Πάμε στο Παλαμάρι. Λοιπόν, τα λέμε σε 5 λεπτά στο Ποδονάρι. Θα είμαστε εκεί πέρα. Το αγκονάρι, ρε. Εδώ τι είναι? Όποιος βλέπει τα βίντεο πρέπει να μην έχει μάθει και να μην παθαίνει τίποτα γενικά. Ίσα ξεχνάει για αυτά που ξέρει νομίζω. Ναι. Μάλλον δεν είναι travel vlog. Δεν είναι travel vlog, είναι vlog. Είναι vlog και το, οπότε ό,τι γουστάρουμε. Ό,τι γουστάρω θα κάνουμε. Οι δίδυμες νομίζω είναι έξω πίσω μας κατά 3 χιλιόμετρα, πάμε φουλ αργά. Πεινάω τώρα και όταν πεινάω κάνω σαν ντίβα. Εκεί πέρα, δείξτε λίγο, βλέπεις ένα άσπρο εκείνο που πηγαίνει σαν χελώνα. Σαν κότα, ναι. Εκεί είναι οι δίδυμες, θα πρέπει να έχουν φτάσει πριν 10 λεπτά. Δεν πήγαμε τελικά ούτε στο Παλαμάρι, ούτε στο Ποδονάρι. Πήγαμε στο Αγκονάρι. Αφού χορτάσαμε μέχρι να ξαναπεινάσουμε, η επόμενη μας στάση ήταν ο Ξενώνας. Αλλά οι δίδυμες είχαν άλλο σχέδιο, καθώς έπρεπε να περιμένουμε 2 με 3 εργάσιμες για να κάνουν αυτή τη δύσκολη μανούβρα. Εγώ και Αμερικάνο πρέπει. Written in the stars. Oh, written in the stars. Τέλειο! Αχ, μου ξέρει τέτοιο. Για passport. Ναι. Πασαπόρτε. Α, τέλειο. Έχει κι άλλο. Let's travel the world. Calendar για το 2026. Καλεντάρι. Όχι ρε διδύμια. Εμείς δύο χωρούμε. Personalize. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά τα μικρά δωράκια είναι τέλεια. Τίποτα. Αχ, δεν έπρεπε να πάρει το μικρό. Κοιτάω. Ο Γιώργος είναι πιο οργανωμένος πάντα. Αναβώ. Άμα δεν είχαμε τον Γιώργο, Πήραμε τηλέφωνο, ανοιχτά μας είπαν να είναι. μια χαρά. Απλά μου λέει δεν μπορώ να σου πω κάτι σίγουρο για ώρες, μου λέει μπορεί σε 15 λεπτά να κλείσει. Αυτό όμως που δεν σας έχω πει μέχρι τώρα είναι ότι ο λόγος που μαζευτήκαμε όλη αυτή η παρέα στο Ξενώνα ήταν τα γενέθλια της Ελένης. Δεν θα σας πω όμως πολλά παραπάνω, γιατί σε λίγο θα ακολουθήσει η έκπληξη με την τούρτα που έμεινε 3 μέρες εκτός ψυγείου. Από το φούντι είμαστε. Τα φλιτζάνια. Τι? Και αφού ήπιαμε τον καφέ μας, το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι ακατάλληλο για όλους. Απαραίτητη η γονική συνένεση. You got me feeling good, like I'm drowning, drowning.
Νίκο, φέρε λίγο εκείνο για τα ξύλα. Τώρα βγούμε τα πάνω. Ναι, έλα. Happy birthday, dear. Όχι, ρε. Τι είναι αυτό? Πάλι είχαμε birthday. Περιμένετε. Όχι, ας το κάνουμε, ας το πούμε εμείς, ξέρω εγώ. Χριστουγεννιάτικο δεντράκι έχει. Με ενοχλεί το φλάσσα τόσο πολύ. Και αφού η Ελ έσβησε τα κεράκια σε ρυθμό χάους, η τελευταία μέρα ξημερώνει. Μωρή Ζουζούγκα. Μην του πάρουμε την κόρη. Δεν είναι η λεχτσούμας αυτή. Δεν ξέρω, αλλά είναι μια παιχνιδιάρια. Παίζουν λίγο. Τώρα, αυτή είναι το ζευγάρι και τα άλλα τα παιδιά. Ξέρω εγώ. Δεν ακόμα τίποτα. Τίποτα, ακόμα τίποτα. Λοιπόν, αυτό ήταν το ταξίδι μας, ολοκληρώνεται κάπου εδώ. Ένα last dance στον κύριο Γιάννη για κρασοποσία. Έτσι. Παραδόξως, φτάσαμε στο κτήμα του Κυριάννη χωρίς να χαθούμε. Παιδιά, τι στρεματάρες είναι αυτά γι' αυτό. Αυτό έλεγα, απλά ήρθαμε λάθος στην εποχή. Φαντάσου τώρα αυτό ρε φίλε, όλο πράσινο. Πότε, ποια εποχή είναι? Τι εποχή ερχόμαστε, Τι άνοιξε και μετά που πράσινιζε όλα. Ο Γιάννης ξέχασε ποια εποχή ανθίζουμε. Είμαστε στο κτήμα του Κυριάννη. Θα σας πω δύο λόγια για τον κύριο Γιάννη. Θεωρώ σκουλαρίκι και δεν υπάρχει πια ζωή. Βγάλε μας τι έτσι, τι ωραία περπατάμε. Ακολουθήστε με! Είμαστε μέσα στα άδυτα. Και αφού πήγαμε μέσα στα άδυτα, στρογγυλοκαθίσαμε και ετοιμαστήκαμε για την εινογνωσία. Πλάγνο. Πλάγνο. Έτσι καλύτερα. Εδώ Δεν ήρθαμε για να καταναλώσουμε. δεν ήρθαμε για να καταναλώσουμε. Ήρθαμε Για να αναπτύξουμε για να αναπτύξουμε τις αισθήσεις τις αισθήσεις των γευστικών καλύκων μας. των γευτικών καλύκων μας. Τι είναι γευστική Καλέ, μάλλον τι είναι γευτική. Όπως βλέπετε, γευστικών καλύκων. Όπως βλέπετε, Είναι γευτικών ψυχή καλύκων. μου, θα τα πούμε όλα. Η ολοθούρη είναι αυτά τα. Θα το πω εθνικά. Πούτσι. Όταν φοράμε τη μάσκα μας στο νερό και βλέπουμε κάτω κάτι σαν. Πούτσες. Εδώ το διάβασες. Σαν κουραδάκια μικρά. Ναι. Η ολοθούρη είναι τα αγκουράκια της θάλασσας. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, Εσείς που έχετε μουσείο, έχετε ξεχωριστό σαπούνι για αυτά? κατά κύριο λόγο όχι. γιατί δεν Υπάρχει στο Συνέντευξη. υπάρχει. Μα δεν Άμα ήρθες έχει. από Μέρλιν, Όλα είναι, γι' αυτό. όλα είναι θέμα marketing. Αλλά εννοείται το πλένουμε από αυτό που μας ρωτάς. εγώ να κάνω μια άλλη ερώτηση. Γιατί συχημένη έτσι. Όχι, καλά, θα σου κοφτώ. Ναι, βάζουμε λάδι ή κρεμούλα. Τι ωραία συζήτηση. Και κάπου εδώ, μετά από αυτήν την πολύ επικοδομητική συζήτηση, ολοκληρώνεται το ταξίδι μας. Και αυτό της εινογνωσίας, αλλά και αυτό της νάουσας. Τα λέμε σε επόμενο ταξίδι. Οι δίδυμες χαθήκανε, αλλά εμείς τις βρήκαμε. Μην ανησυχείς, να είσαι χαρούμενος. Τον Νίκο ακούγαμε στο Google Maps και χάσαμε τον δρόμο μας. Μην ανησυχείς, να είσαι χαρούμενος. Ο Γιώργος και η Δήμητρα δεν άντεξαν και έφυγαν. Μην ανησυχείς, να είσαι χαρούμενος. Ο Γιάννης έφαγε πολλά γλυκά και κοιμηθήκαμε αγκαλιά. Μην ανησυχείς, να είσαι χαρούμενος.
Ελένη έσβησε κεριά, την τούρτα κρύψαμε καλά. Μην ανησυχείς, να είσαι χαρούμενος. Ο Άλεξ δεν κοιμήθηκε καλά, βροχάλισε του είπαν τα παιδιά. Μην ανησυχείς, να είσαι χαρούμενος. Ο Γιώργος που είναι ρε παιδιά, παρέα με τη γρήπια. Μην ανησυχείς,